Μου λένε ότι ο κύριος Κουλούρης είναι στη τηλεφωνική γραμμή. Ναι. Κύριε Κουλούρη, τι κάνετε? Καλησπέρα σας. Έχω πολλούς μήνες, ίσως και χρόνια να βγω στην τηλεόραση και λυπάμαι πάρα πολύ όπου βγαίνω για να... είμαι υποχρεωμένος να παρέμβω σε ένα ζήτημα που ακούστηκε. Έχουν βουήξει τα τηλέφωνά μου να μου λένε ότι ο κύριος Αντώναρος μίλησε για μένα, να πως διακινείται το μαύρο χρήμα. Και είπε. Όχι, δεν είπε τέτοιο πράγμα. Είπε ότι ήταν με τα σόβρακα και μπήκατε μέσα στο διαμέρισμα του αγοράσετε. Ακούστε. Είχα πάντα την πεποίθηση, και αυτό τήρησα σε όλη μου την πολιτική ζωή, να κρατιέται μια στοιχειώδης ιδεολογία στην πολιτική ζωή. Αλλά πολύ περισσότερο πιστεύω ότι ένας που θέλει να λέγεται δημοσιογράφος πρέπει αυτό να το τηρεί. Αν λοιπόν, Μάκη μου, πήγες εσύ και διαπραγματεύτηκες αγορά ακινήτου, πήγα κι εγώ. Είναι παντελώς ψευδέστατο, γι' αυτό θα αντιμετωπίσει και τη δικαιοσύνη και στο ποινικό και στο αστικό δίκαιο. Η αλήθεια είναι η εξής και με αυτό θα κλείσω. Η αλήθεια είναι αυτή και μόνο αυτή. Πρώτα αν είχα χρήματα και μάλιστα 405.000, δεν θα έφευγα από την πολιτική με 4 υποθήκες. Όχι, ένα λεπτό. Ακούστε κάτι, κύριε Κουλούρη, εμένα δεν με ενδιαφέρει αν είχατε δεν. Όχι, ένα λεπτό. Μην με διακόψετε. Ξέρετε ότι σας σέβομαι. Επιτρέψτε μου λίγο. Ξέρω ότι σας σέβομαι, αφήστε να πω. Όχι, αυτά που θέλετε θα τα πείτε ούτως ή άλλως. Άλλο σας ρωτάω. Δεν χτυπήσατε την πόρτα να δείτε το διαμέρισμα? Αυτό πάω να σας πω. Έχω νοικιάσει το γραφείο μου, αγαπητέ Μάκη Τριανταφυλόπουλο, που πολλές φορές έχουν έρθει συνεργάτες σας. Έχω νοικιάσει το γραφείο μου. Δεν έχω γραφείο. Παίρνω από εκεί ένα συγκεκριμένο ποσό και ζήτησα από τον Μεσίτη Γιάννη Παπαδάκη, και μάλιστα ο ίδιος με πήρε τώρα τηλέφωνο και μου λέει θα βγω τώρα στην τηλεόραση για να τον κονιορτοποιήσω αυτό το ψεύτη, και του λέω βρε Γιάννη, θέλω να νοικιάσω ένα γύρω εδώ στη γειτονιά, και μου λέει υπάρχει ένα, κλείσε μου ραντεβού να πάω να το δω. Ανεβαίνω, βλέπω τον κύριο Αντώναρο, μιλάμε περί πολιτικής, το είδα, του έριξα μια ματιά, δεν μου άρεσε, σηκώθηκα και έφυγα. Για κακή του τύχη όμως, έχει δημοσιευτεί στην εφημερίδα, ενοικιάζεται αυτό το διαμέρισμα και πωλείται. Ενοικιάζεται και πωλείται. Εγώ πήγα να το νοικιάσω. Και όταν άκουσα 1.100 ευρώ ενίκιο το μήνα, είπα ευχαριστώ πολύ Γιάννη μου και φεύγω. Αν σας πάρει ο κύριος Παπαδάκης, που είναι ο μόνος που ξέρει, διότι αυτός μόνο ξέρει, τότε θα πρέπει να εξαφανιστεί αυτός ο τύπος από εκεί, σαν ένας κοινός συκοφάτης. Ένα λεπτό. Και εσείς λέτε ότι ενοικιάζεται και πωλείται το διαμέρισμα, αλλά το διαμέρισμα που μένει πωλείται και ενοικιάζεται. Βέβαια, αυτό το λάβει η εφημερίδα. Τι λέτε, κύριε Κουλούρη, ενοικιάζεται το σπίτι? Άφησε εσύ με σένα, δεν θέλω να συζητήσω. Ο Αντώναρος δεν είσαι? Ο Αντώναρος. Δηλαδή ο Αντώναρος. Λοιπόν, λέω Γιάννη, λέω Μάκη. Και θέλω να με ξεσκίσεις. Ένα λεπτό. Θέλω να με ξεσκίσεις. Εάν δεν είναι έτσι όπως σου το λέω. Κύριε Κουλούρη, το γραφείο μου. Εγώ δεν μπορώ να... Πήγα να νοικιάσω άλλο, ανέβηκα πάνω. Ο Γιάννης ο Παπαδάκης μου είπε, ο νοικιαστή, ο Μεσίτης, εγώ σας λέω ονόματα. Μένει μέσα ο άνθρωπος. Ένα λεπτό κύριε Κουλούρη. Παρακαλώ. Ακούστε κάτι. Εγώ θέλω να πω μόνο τούτο. Τι λέει η κοινή λογική. Ένα διαμέρισμα που μένει κάποιος μέσα δεν νοικιάζεται, πωλείται μόνο. Αυτό σας είπε? Ότι δεν νοικιάζεται. Όχι, εγώ σας λοιπόν, λέω. Μάκη μου, την ερχόμενη εβδομάδα θα σου στείλω την εφημερίδα όπου γράφει νοικιάζεται και πωλείται. Όχι, άλλο λέω. Ένα διαμέρισμα που ήδη κατοικείται, πώς μπορεί να νοικιάζεται? Αφού αυτό θα φύγει. Θα φύγει από μέσα. Ποιος θα φύγει? Για ρώτησε τον, Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Μα δεν τρέπεσαι. Δηλαδή, Μάκη, εάν σε φέρω, Μάκη. Ένα λεπτό για να μείνετε... Όχι, ένα λεπτό. Εδώ είναι το κλειδί. Μπράβο, ο Συσκότης ξέρεις, ο Κουλούρης δεν δέχεται. Εάν φέρω την εφημερίδα... Όχι, άλλο λέω. Όχι, άσε με. Και δεις την εφημερίδα. Διαμέρισμα ορόφου πέμπτου. Τόσα τετραγωνικά. Νοικιάζεται ή πωλείται. Τι θα έχεις να πεις? Ότι έχετε δίκιο. Ωραία, ευχαριστώ. Θα κάνει καινούρια γέφυρα. Βέβαια, ότι αν είναι νοικιάζεται ή πωλείται, ότι ως προς το νοικιάζεται. Τώρα, αν πήγατε να το νοικιάσετε ή να το αγοράσετε, εγώ δεν μπορώ να πάρω. Ένα λεπτό, όπως δεν μπορώ. Ένα λεπτό, όπως δεν μπορώ να υιοθετήσω αυτό που λέει ο κύριος Αντώναρος, δεν μπορώ και αυτό που λέτε εσείς. Μάκη, εγώ τον ιδιοκτήτη του διαμέρισματος δεν ξέρω. Έρχεται λοιπόν ο συγκεκριμένος
ο Μεσίτης μου λέει αυτό. Αν σας το βεβαιώσει ο Μεσίτης, όπως θα πάει και στο δικαστήριο και θα βάλει το χέρι του στο Βαγγέλιο, ότι με πήγε για το ενίκιο, μου ζήτησε 1100, είπα ένα ακριβά και έφυγα. Τι έχετε να πείτε? 1100, γιατί άκουσα 100 πριν και λέω τι ενίκιο είναι αυτό. 1100 είπα. 1100 δεν ακούστηκε. Λοιπόν, τι έχετε να πείτε? Αυτός ο τύπος παριστάνει τον δημοσιογράφο. Να σας πω, κύριε Εάν είναι μαύρο χρήμα κινείται. Να σας πω κάτι, κύριε Κουλούρη, να το πάτε στο δικαστήριο μαζί. Φτύστε τα μπουτια σας, λέω εγώ. Εγώ λέω να φτύστε τα μπουτια σας με τα ψέματα που λέτε. Στον ελληνικό λαό εδώ και πολύ καιρό. Είπες καταρχάς. Ακούτε τι σας λέω, δεν τα ακούσατε καλά. Φτύστε τα μπουτια σας, λέω. Φτύστε τα μπουτια σας, λέω. Τι να κάνω? Να φτύσετε τα μπουτια σας. Αρχιψεύταρε. Το σπίτι πωλείται. Καλά, και ο κύριος Παπαδάκης το ξέρει. Και με πήρες τηλέφωνο και σε έβριζα και έφαγες τα πινελίκια σου, αλλά το ξέχασες. Γιατί στην πολιτική. Βρεά στην πολιτική, έξω από την πολιτική τώρα. Μέχρι τέλους. Βρεά στην πολιτική σου λέω. Να το χαίρεσαι, Μάκη. Το χαίρεται ο Μάκης. Ο Μάκης τον χαίρεται και πολύ καλά και πολλά χρόνια. Εμείς ευχαρήκαμε πολλά χρόνια. Άντε εμείς τα πω καλύτερα. Τι είναι αυτοί που θα κάνεις αποκαλύψεις? Εγώ σου είπα αυτή στα μπουτια σου μόνο. Ξέρω γιατί το είπε. Για να τον βρίσω. Για να μου κάνει μήνυμα, να τον βρίσω. Θα τον ρίξω στα σκουπίδια έτσι όπως ήταν μια ζωή. Μια ζωή στα σκουπίδια. Ναι, μια ζωή στα σκουπίδια ήμουν. Εγώ θα ρωτήσω. Καταρχάς ανήκε φιλότη μου, επειδή τον διόρισε ο αδερφός του στην ΕΡΤ. Ναι, να παραιτηθεί και να φύγει. έτσι είναι. Επειδή τον διόρισε ο αδερφός του, ότι μόνο έτσι μπορείς να κάνεις καμιά δουλίτσα. Να σηκωθείς και να φύγεις. Γιατί ήταν υπόλοιπο. Έχω φύγει εδώ και πολύ καιρό, εσύ δεν το ξέρεις. Λοιπόν, βγήκε από την πολιτική μόνο με χρέη. Και βγήκε χωρίς χρέη. Ναι. Ο Κουλούρης στην πολιτική βγήκε. Κάπνισε τα πουρά σου εσύ τώρα και σταμάτα. Και ήρθα όρθιος. Κάπνισε τα πουράκια σου και σταμάτα. Εσύ άμα ξέρεις κάτι, κάνω και το άλλο. Έλα, δεν θέλω άλλο, εγώ δεν μιλάω άλλο. Βγάζω το μικρόφωνο και τον βαρέθηκα αυτό. Ναι, γιατί το χιούμορ σου. Γιατί το χιούμορ. Λοιπόν, Μάκη, κλείνω. Εάν, Μάκη, σου στείλω αύριο, τον νοικιάζετε οι πολίτες. Και αν σε πάρει και ο νοικιαστής, δεν νοικιάζεται πολίτε. Έχεις ένα πράγμα να κάνεις. Εγώ ξέρω τον ιδιοκτήτη και τον ίδιο και τον ίδιο και τον ίδιο που λες. Πλάκα. Μόνο με όρθιους ανθρώπους. Κοίταξε φάτσα μόνο. Να δει ότι να θεατεί στη φάτσα του που είναι κατακόκκινη και μόνο βρύχει και να καταλάβεις ποιος έχει δίκιο. Όχι, να βγει ο Μεσίτης τώρα, θα τον φιλοξενήσω. Άμα πάρει τηλέφωνο να μας πει. Αν εσείς πήγατε να το αγοράσετε να τον νοικιάσετε. Εγώ, Μάκη μου, δεν ξέρω τον ιδιοκτήτη, αγάπη. Εμένα με πήρε στο σπίτι αυτό ο Μεσίτης. Άλλο λέω Μεσίτης. Το σπίτι είναι 100 τετραγωνικών. Τι το ήθελες για γραφείο? Δεν ήθελα για γραφείο. Ναι, 100 τετραγωνικά γραφείο. Τι να πουλάς μέσα? Τι να πουλάς μέσα? Το γραφείο που νίκιασα 240. Το γραφείο που είχα τόσα χρόνια 240. Και μετά σου είπε το ενίκιο. Πρώτα βλέπουμε και μετά μας λέει το ενίκιο. Σου είπα ξανά αυτή στα μπουτια σου, δεν τα φτύνεις τόση ώρα. Προσπαθείς να ρίξεις λάσπη στον Κουλούρη σήμερα. Εσύ στον Κουλούρη λάσπη. Εσύ είσαι τόσο ποντικάκι και μόνο από τη φάτσα σου. Τόσο ποντικάκι. Τόσο γελίο πρόσωπο. Είσαι τόσο γελία η φάτσα σου. Και ασχολείσαι με τόσο αδερφάτο. Όπου δεν έχεις αξία να μιλάς με τον Κουλούρη. Ένα λεπτό. Εγώ σας ζητώ να είστε λίγο κόσμοι. Είναι ο Μεσίτης. Το Μεσίτης. Πάντω. Έχω γίνει. Έλα, βρε, λοιπόν. Real estate έχω γίνει απόψε. Αυτό κύριε μου το είπε. Κύριε Μεσίτη μου. Καλησπέρα. Κύριε Παπαδάκη. Καλησπέρα. Αυτό είναι το πιο διάσημο διαμέρισμα απόψε. Από όσα έχετε δει. Για πέστε, κύριε Παπαδάκη. Για πέστε με τον κύριο Περουλιό που είναι τέτοιο. Έχετε κανονίσει ενοικίο? Σε πίεση. Σώπαρε βλάκα. Σας ακούω, κύριε Τρανταφυλλόπουλε, σας ακούω. Σιωπή να ακουστεί. Σώπαρε βλάκα είπα. Σιωπή. Νούμερο. Τι να κάνω. Γελίο. Πρόσωπο. Γελάνε γελί. Λοιπόν, πάτε τους και τους δύο. Μόνο μου, πρώτο πλάνο. Ένα λεπτό περιμένετε, θα σας ξανά. Κύριε Παπαδάκη, για πείτε μας τι συνέβη. Ο κ. Κουλούρης απευθύνθηκε στο γραφείο μας, κύριε Τρανταφυλλόπουλε, διότι ήθελε κάποιο ενίκιο στην περιοχή του Συντάγματος κοντά στο γραφείο του. Πήγα λοιπόν να του δείξω αυτό το ενίκιο, αλλά δεν το έκανε και φύγαμε. Αυτό είναι το ιστορικό. Υπάρχει δημοσιευμένη η αγγελία όσον αφορά το ενίκιο στη Χρυσή Ευκαιρία, το οποίο μπορείτε να το βρείτε. Να το στείλουμε. Ένα λεπτό, κύριε Παπαδάκη, εσείς διαχειρίζετε αυτό το διαμέρισμα.